19 καθώς γυρνούσα εδώ και εκεί. Τους δρόμους έπαιρνα νωρίς από το πρωί. Είδα ένα φίλο λιωμένα από ρακί. Τα παραταγώ μου είπε και αρχίζω απ' την αρχή. Σε ένα μπαγκάκι στο μουσείο σε μια γωνιά που πεγκλατάρω, δεν αντέχω άλλο πια. Δουλειά και σπίτι, σπίτι και δουλειά. Θα τα φτύσω όλα και θα φύγω μια βραδιά. Τα αφεντικό με βρίζει, μάνα μου βογκά. Μια καλημέρα δεν μου λένε στη γειτονιά. Πως η μαλίτης συνεχώς μου κοπανά. Γι' αυτό σου λέω Παύλο, φεύγω πια για τα καλά. Στο σπίτι το πρωί βρήκα ένα γράμμα πεταμένο στην αυλή. Πως αν δεν φέρνει ο χρόνος να φέρνει η στιγμή. Το Λευτέρη λέει τον έκλεισαν φυλακή. Από πλάνη σε είπα 16χρονη μικρή. Από πλάνη σε είπα